Ένα γόρι στέκεται και κοιτάζει καθημερινά το τυφλό μου ξανθό κορίτσι πίσω από το τζάμι και τροχόσπιτο. Η ανέχειά τους δείπνα προσμετράται. Τα μάτια τους ενώνουν κάθε πρωί τη φτώχεια των δρόμων με τον αδιάφορο την απόσταση. Η πίκρα είναι δικιά τους, Μάρκε. Δεν έχεις μερίδιο εσύ, ούτε εύχομαι να δεις ποτέ το σβησμένο βλέμμα και τη συντριβή μιας ζωής που έμαθε να επιβιώνει σε ξερή γη, αφήνοντας πίσω της αφυδατωμένα ίχνη. Το μικρό αγόρι κοιτάζει καθημερινά το τυφλό ξανθό κορίτσι πίσω από το φαίο τσάμι του τροχόσπιτου. Όταν ξεσπάσει η καταιγίδα και λάμψει μακριά η αστραπή, θα την εκλάβεις πάλι σαν φως της φήμης. Τότε θα σκεφτείς πως ήρθε η ώρα να γράψεις. Ο λευκός σου αυχένας θα σκύψει πάνω σε πανάκριβο γραφείο με κόλλες ποιότητας και πύχρισους κονδυλοφόρους για να συνθέσεις αυτό που θα χειροκροτήσουν όλοι οι ακόλουθοι που φέρουν το ίδιο μακιγιαρισμένο πρόσωπο σε χώρο προστατευμένο ακόμα και από τους ήχους της λεωφόρου. Τα μέρη δεν είναι πια όπως τα άφησες, λαμπερά στα πεινασμένα σου μάτια. Άλλος κόσμος περιδιαβαίνει πια σε δρόμους κεντρικούς και ολόφωτους, μακριά από ερείπια, αλάνες και σοκάκια.